Η εισαγωγή της γεωργίας σε όλο τον κόσμο άλλαξε την πορεία της ανθρώπινης ιστορίας. Στη Βρετανία, ολόκληρος ο πολιτισμός του νησιού άλλαξε, ενσωματώνοντας νέα κεραμικά εργαλεία και ταφικές πρακτικές. Αλλά από πού προήλθε η γεωργία και τι συνέβη στους κυνηγούς τροφοσυλλέκτες που ζούσαν ήδη στη Βρετανία? Η αλληλουχία γονιδιώματος ενός μουσείου της Αγγλίας παρέχει μερικές απαντήσεις, αλλά πριν μπούμε στο θέμα μας, αν βλέπετε πρώτη φορά βίντεο στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι για να βλέπετε όλα τα βίντεο που ανεβαίνουν. Η κουλτούρα της γεωργίας έφτασε στη Βρετανία πριν από 6.000 χρόνια, σηματοδοτώντας την αρχή της νεολιθικής περίοδου. Προηγουμένως, στη μεσολιθική περίοδο, η Βρετανία φιλοξενεί έναν πληθυσμό κυνηγών ψαράδων και τροφοσυλλεκτών. Αυτή η μετάβαση στη γεωργία σηματοδότησε μια τεράστια αλλαγή στην πολιτιστική ζωή της περιοχής. Εδώ και καιρό συζητείται αν η άφιξη των νεολιθικών καλλιεργειών αντιπροσώπευε τον γηγενή πληθυσμό που υιοθέτησε αυτές τις νέες πρακτικές ή την άφιξη μεταναστών αγροτών από την ηπειρωτική Ευρώπη και τη λεκάνη της Μεσογείου. Για να απαντήσει στο ερώτημα αυτό, ο μεταδιδακτορικός ερευνητής του μουσείου Dr. Tom Booth και οι συνεργάτες του ασχολούνται με τη γενετική των αρχαίων Βρετανών. Τα αποτέλεσματά τους δημοσιεύονται στο Nature Ecology and Evolution. Κοιτάξαμε την γενετική καταγωγή των ανθρώπινων λειψάνων τόσο πριν όσο και μετά από 6.000 χρόνια, οπότε κάποιοι χρονολογούνται στη Μεσολιθική εποχή και κάποιοι στην Νεολιθική, για να δούμε αν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε τυχόν αλλαγές, εξηγεί ο Dr. Tom Booth. Μόλις αρχίσουν να φτάνουν αυτοί οι νεολιθικοί πολιτισμοί, βλέπουμε μια μεγάλη αλλαγή στην καταγωγή του βρετανικού πληθυσμού. Φαίνεται ότι η ανάπτυξη της γεωργίας και αυτοί οι νεολιθικοί πολιτισμοί οφείλονταν κυρίως στη μετανάστευση ανθρώπων από την ηπειρωτική Ευρώπη. Η γεωργία θεωρείται ότι προήλθε από την Εγγύς Ανατολή και έφτασε στις ακτές του Αιγαίου και τη Μικρά Ασία. Από εκεί, η γεωργία και η συγκεκριμένη κουλτούρα που την συνόδευαν, όπως νέες ταφικές τελετές και κεραμικά, εξαπλώθηκαν σε μεγάλο μέρος της Δυτικής Ευρώπης. Το πώς προέκυψε αυτή η εξάπλωση συζητήθηκε τον περασμένο αιώνα, αλλά οι νέες τεχνικές ανάλυσης αποκαλύπτουν περισσότερες ενδείξεις από ποτέ. Υπήρξε μια μεγάλη συζήτηση στην αρχαιολογία σχετικά με το εάν αυτοί οι νέοι πολιτισμοί που εμφανίζονται στην Ευρώπη αντιπροσωπεύουν την άφιξη νέων ανθρώπων ή απλώς την διάδοση ιδεών, εξηγεί ο Dr. Tom Booth. Η ανάλυση του αρχαίου ανθρώπινου DNA έδειξε ότι κάθε φορά που ο νεολιθικός πολιτισμός έφτανε σε μια περιοχή της Ευρώπης, εμφανιζόταν παράλληλα μια νέα γενετική καταγωγή που προερχόταν από περιοχές γύρω από το Αιγαίο Πέλαγος. Είναι σημαντικό ότι αυτά τα στοιχεία του DNA δείχνουν επίσης ότι καθώς αυτοί οι νέοι αγρότες περνούσαν μέσα από τα άγνωστα δάση και τα λιβάδια της Ευρώπης, αναμίχθηκαν επίσης με τους τόπιους κυνηγούς τροφοσυλλέκτες που κατοικούσαν ήδη εκεί. Καθώς αυτός ο νεολιθικός πληθυσμός μετακινήθηκε δυτικά, παρακολουθούμε σωρευτικά αυξανόμενα επίπεδα των τοπικών κυνηγών συλλεκτών στη γενετική, λέει ο Dr. Tom Booth. Έτσι, δεν ήταν μόνο ένας πληθυσμός που εξαλείφθη τον άλλον. Ανταυτού αναμίχθηκαν μεταξύ τους. Η καταγωγή από το Αιγαίο κυριαρχούσε σχεδόν πάντα επειδή η γεωργία επέτρεψε σε αυτούς τους πληθυσμούς να διατηρήσουν πολύ μεγαλύτερα επίπεδα του μεγέθους τους. Αυτό αποδεικνύει ότι οι Έλληνες μετανάστες δεν γενοκτονούσαν τους ντόπιους γηγενείς πληθυσμούς, αλλά σιγά σιγά τους εκπολίτιζαν και τους ενσωμάτωναν στην κοινωνία τους. Αυτό σημαίνει ότι παρόλο που αναμειγνύονταν συνεχώς, οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες της Βρετανίας ήταν πάντα ένα πιο μικρό συστατικό στην γενική γενετική του πληθυσμού από ότι οι μετανάστες από το Αιγαίο. Καθώς οι Πορτοέλληνες αγρότες μετακινήθηκαν ανατολικά προς δυτικά, τη στιγμή που έφτασαν από την νοτιοανατολική Μεσόγειο στην Ιβηρία, την σημερινή Ισπανία, αυτές οι συσσωρεύσεις σημαίνουν ότι περίπου το 40% της καταγωγής τους θα μπορούσε να εντοπιστεί στους αρχικούς ευρωπαϊκούς πληθυσμούς κυνηγών τροφοσυλλεκτών με τους οποίους αναμίχθηκαν καθώς μετακινήθηκαν σε όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Όταν όμως οι πρώτοι αγρότες έφτασαν στην Αγγλία, συνέβη κάτι περίεργο.
Οι νεολιθικοί πολιτισμοί έφτασαν σε παρακείμενες περιοχές της Βόρειας Ευρώπης, Βόρεια Γαλλία, Βέλγιο και Γερμανία, περίπου 1000 χρόνια πριν φτάσουν στη Βρετανία. Γιατί όμως? Τι τους εμπόδιζε από το να φτάσουν εκεί? Στη Βρετανία, οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες συνέχισαν με τους μεσολιθικούς πολιτισμούς για 1000 χρόνια, μέχρι περίπου 6.000 χρόνια πριν, όταν υπήρξε μια ξαφνική αλλαγή στη Βρετανία, καθώς άρχισαν να εμφανίζονται νεολιθικές πρακτικές, οι οποίες προφανώς εισήχθησαν από κατοίκους του Αιγαίου. Ο λόγος αυτής της καθυστέρησης είναι ασαφής. Γνωρίζουμε ότι οι άνθρωποι εκείνη την εποχή μπορούσαν να φτιάξουν σκάφη και να διασχίσουν το Αγγλικό κανάλι, οπότε τα φυσικά εμπόδια πιθανότατα δεν ήταν το πρόβλημα. Ένα επιχείρημα είναι ότι οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες από τη Βρετανία έκαναν εισβολές στην Ήπειρο της Ευρώπης και σταδιακά κατέκτησαν την τέχνη της καλλιέργειας χονδρικά πριν από 6.000 χρόνια. Ένα άλλο επιχείρημα είναι ότι υπήρχε μια εισρωή νεολιθικών αγροτών αυτή την εποχή. Μήπως άργησαν να πατήσουν πόδι στη Βρετανία οι λαοί της Μεσογείου, οι πρωτοέλληνες πελασγοί δηλαδή, επειδή οι ντόπιοι κάτοικοι ήταν σε ημιάγρια κατάσταση και πολύ πιθανόν κανίβαλοι, όπως έδειξε πλήθος αρχαιολογικών μελετών. Μελετώντας το αρχαίο DNA 6 μεσολιθικών Βρετανών και 67 νεολιθικών Βρετανών, ο Dr. Tom Booth και η ομάδα του μπόρεσαν να δουν ποιες γενετικές αλλαγές συνέβησαν σε αυτό το σημείο καμπής. Αυτή είναι η πρώτη φορά που το πλήρες γονιδίωμα ενός μεσολιθικού Βρετανού έχει αλληλουχηθεί εκείνο του παλαιότερου πλήρους σκελετού της Βρετανίας, του Cheddar Man ή αλλιώς του άντρα του Cheddar. Εδώ είναι που το πράγμα αρχίζει και αποκτά ιδιαίτερο ελληνικό ενδιαφέρον. Η ομάδα διαπίστωσε ότι το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού κυνηγών τροφοσυλλεκτών αντικαταστάθηκε από εκείνους που είχαν γενεαλογία καταγωγής Αιγαίου, δηλαδή ελληνική. Η καλύτερη εξήγηση αυτή τη στιγμή είναι ότι ο αριθμός των κυνηγών τροφοσυλλεκτών του μεσολιθικού πληθυσμού της Βρετανίας δεν ήταν πολύ υψηλός. Έτσι, οι νεοαφιχθέντες αγρότες από τη Μεσόγειο θα μπορούσαν να έχουν αναμειχθεί πλήρως με τον ηθαγενή πληθυσμό, αλλά επειδή ήταν αρκετά μικρός ο αριθμός τους, οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες της Βρετανίας άφησαν λίγη γενετική κληρονομιά συνολικά, γεγονός που δείχνει ότι επικράτησε το μεσογειακό στοιχείο. Τα παράξενα όμως δεν σταματούν εδώ. Όταν οι αρχικοί νεολιθικοί αγρότες έφυγαν από το Αιγαίο και άρχισαν να εξαπλώνονται σε ολόκληρη την Ευρώπη, ο πληθυσμός χωρίστηκε πολύ γρήγορα σε δύο ομάδες που ανέπτυξαν ελαφρώς διαφορετικούς πολιτισμούς. Ένα από τα φύλλα αυτά πήγε βόρεια, κατά μήκος του Δούναβη, και αναμίχθηκε με τους κυνηγούς τροφοσυλλέκτες της κεντρικής Ευρώπης, ενώ τα άλλα φύλλα πήραν μια πιο νότια διαδρομή κατά μήκος της Μεσογείου και έφτασαν στην Ιβηρία. Ενώ γνωρίζουμε ότι οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες της Βρετανίας μοιράζονται στενούς δεσμούς με εκείνους από τη Σκανδιναβία, η νεολιθική κουλτούρα δείχνει ένα συνδυασμό και των δύο αυτών παραδόσεων της κεντρικής Ευρώπης και της Μεσογείου. Είναι δύσκολο να κατανοήσουμε πλήρως από πού προέρχονται οι νεολιθικοί αγρότες, σημειώνουν οι Βρετανοί ερευνητές, στουρδοκαμιλίζοντας μη αποδεχόμενη την ιδέα ότι μπορεί να προήλθαν από τον ελλαδικό χώρο του Αιγαίου. Παρόλο που θα ήταν πολύ πιο λογικό να έχουν περάσει από την ομάδα της κεντρικής Ευρώπης, η γενετική δείχνει ότι η νέα εισρωή νεολιθικών αγροτών προήλθε από το ιβηρικό σώμα που ταξίδεψε πρώτα κατά μήκος της Μεσογείου και στη συνέχεια μέχρι και τις ακτές του Ατλαντικού με απαρχή τον χώρο του Αιγαίου. Αυτό που φαίνεται να συμβαίνει είναι ότι οι πληθυσμοί μετακινήθηκαν από την νότια Γαλλία και ίσως από την Ιβηρία στη βόρεια Γαλλία, όπως στη συνέχεια αναμίχθηκαν ελαφρώς με τον πληθυσμό της κεντρικής Ευρώπης προτού μετακινηθούν στη Βρετανία. Η γενετική μπορεί επίσης να δώσει σαφή εικόνα για το πώς έμοιαζαν αυτοί οι άνθρωποι. Οι γενετικές παραλλαγές που βρέθηκαν στη Μεσολιθική εποχή, συμπεριλαμβανομένης του Cheddar Man και τουλάχιστον ενός από τους νεολιθικούς ανθρώπους, δείχνουν ότι πιθανότατα είχαν πιο σκούρο δέρμα από ό,τι συσχετίζουμε με τους Βορειοευρωπαίους σήμερα. Οι έρευνες δείχνουν ότι αυτοί οι πρώτοι πληθυσμοί ανθρώπων ήταν πολύ πιο μελαχρινοί στο δέρμα τους από ό,τι πιστεύετε μέχρι σήμερα. Σε ψηλότερα γεωγραφικά πλάτη όπου το φως του ήλιου είναι χαμηλότερο, το πιο ανοιχτόχρωμο δέρμα επιτρέπει στους ανθρώπους να απορροφούν το υπεριώδες φως από τον ήλιο πολύ πιο αποτελεσματικά, το οποίο το σώμα μας χρησιμοποιεί για να συνθέσει βιταμίνη D, εξηγεί ο Tom Booth, και συνεχίζει. Σίγουρα η φυσική επιλογή δρά σε γενετικές παραλλαγές
που συνδέονται με ελαφρύτερη χρωματική επιδερμίδα σε προστορικούς πληθυσμούς, αλλά φαίνεται ότι η ανάπτυξη πιο ανοιχτόχρωμου δέρματος στη Βόρεια Ευρώπη γενικά δεν ήταν μια απλή διαδικασία, για να καταλήξει λέγοντας: βασικές γενετικές παραλλαγές που συνδέονται με ελαφρύτερη μελάχρωση του δέρματος εισάγονται από μεταγενέστερες μεταναστεύσεις νέων πληθυσμών. Γεγονός που γεννάει πολλά ερωτήματα, όπως για παράδειγμα, από πού προήλθαν αυτές οι μεταναστεύσεις, ποιοι ήταν οι πρώτοι καλλιεργητές της γης στην Ευρώπη, ποιοι διέθεταν γνώσεις κεραμουργίας, μεταλλουργίας, κτηνοτροφίας και ναυσιπλοείας και διέθεταν έναρθρο λόγο, ποιοι είχαν τη δυνατότητα να μεταναστεύσουν σε μακρινές αποστάσεις και να ιδρύσουν αποικίες εκείνη την παλιά εποχή, ποιοι διέπρεψαν αργότερα και ίδρυσαν τις θαλασσοκρατορίες του Αιγαίου και της Μεσογείου, ποιοι θα μπορούσαν να είχαν ιδρύσει ένα αστρονομικό μνημείο τύπου Stonehenge, άξιο μεγαλυθικό πρόγονο των αρχαίων ελληνικών ναών το 3000 μέχρι το 2000 π.Χ., αν όχι οι Έλληνες, ποιοι κατήχαν αστρονομικές και αρχιτεκτονικές γνώσεις εκείνη την εποχή στην Ευρώπη. Μα φυσικά οι κάτοικοι της Κρήτης, των Κυκλάδων και οι πελασγοί της Ηπειρωτικής Ελλάδος, τους οποίους οι Άγγλοι ερευνητές τεχνιέντος και σκοπίμως αποφεύγουν να αναφέρουν με το όνομα και αρκούνται στη γενική χρήση του όρου κάτοικοι του Αιγαίου. Οι κάτοικοι του Αιγαίου αναμίχθηκαν με τα γηγενή φύλλα της Βρετανίας, της κεντρικής και δυτικής Ευρώπης και επικράτησαν γονιδιακά, όπως αναφέρει η γενετική έρευνα των Βρετανών, δημιουργώντας τους σημερινούς επιγόνους που διαβίουν στις εξής χώρες: Μεγάλη Βρετανία, συμπεριλαμβάνονται Σκωτία, Ουαλία, Ιρλανδία, Γερμανία, Ιταλία, Ισπανία, Γαλλία, Πορτογαλία, Βέλγιο, Ελβετία, Αυστρία και Ολλανδία. Αυτές είναι οι χώρες που, όπως αναφέρθηκε σε προηγούμενο βίντεο, κουνάνε μέχρι και σήμερα επικριτικά το δαχτυλάκι τους στους πολλάκις γενοκτονηθέντες Έλληνες, με φωτεινή εξαίρεση τους φιλέλληνες Γάλλους. Αυτές είναι οι χώρες όπου μετέβησαν οι αρχαίοι μας πρόγονοι πριν από 5 έως 6.000 χρόνια και έχτισαν τα λαμπρά νεολιθικά μνημεία, εκπολίτησαν τους βάρβαρους γηγενείς πληθυσμούς, διδάσκοντάς τους την γεωργία, την ορματοθεσία, την κτηνοτροφία, την πτηνοτροφία, την πρώιμη αρχιτεκτονική, την ιερουργία, το χτίσιμο σπιτιών, τον έναρθρο λόγο. Μέχρι εκείνη την εποχή οι τοπικοί πληθυσμοί της Ευρώπης χρησιμοποιούσαν ένα κράμα από κραυγές και κορξίματα, επίσης την μέτρηση, την αποθήκευση και συντήρηση των τροφών, κοινωνική μόρφωση και ιεραρχία και όλα τα βασικά στοιχεία του πολιτισμού. Εν κατακλείδη, ξέρω, είναι κουραστικό και ενοχλητικό για κάποιους να τα ακούνε, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Είναι ωραίο να είσαι Έλληνας, όπως χαρακτηριστικά αναφώνησε και ο διάσημος φιλέλληνας ηθοποιός και πλέον Έλληνας Tom Hanks.